είμαστε στην γαστροπολιτεία του Μιστρά, στο πάλε ποτέ βυζαντινό δεσποτάτο του Μιστρά, εδώ που έχει τις μοναδικές αυτές εκκλησίες. Είναι φανταστική η θέα κάτω, φαίνεται και το σύγχρονο χωριό του Μιστρά. Ευτυχώς έχει λίγο συννεφιούλα σήμερα και είναι ιδανικό για περπάτημα. Βέβαια είναι λίγο δύσκολη η ανάβαση, θέλει λίγο περπάτημα, έχει αρκετή ανηφόρα. Το μονοπατάκι είναι σχετικά καλό εδώ, φτιαγμένο καλά και η θέα σε αποζημιώνει, η θέα αυτή που έχει προς τα κάτω. Εντάξει, ακούω και κάτι βροντές στο βάθος. Πρέπει να έρχεται καμιά βροχούλα μάλλον. Κάπου φτάσαμε. Μετά από αρκετή ανάβαση. Ευτυχώς έβαλα καλά παπούτσια εδώ, σπορτέξ, οπότε εντάξει, άνετα. Εδώ είμαστε στην Ιερά Μονή Παντανάσης, αυτό το μοναστήρι που είναι ψηλά εδώ στη Βυζαντινή Γαστροπολιτεία, υπέροχη θέα κάτω. Για πάμε να το δούμε.
Δυστυχώς έπιασε βροχούλα. Μια ψυχάλα είναι μέχρι στιγμής. Αλλά λίγο μαύρος ουρανός. Δεν ξέρω αν θα συνεχίσει να βρέχει. Ελπίζω να προλάβω να πάμε στο παλάτι πάνω και στην Αγία Σοφία. Το gimbal το βάλα μέσα γιατί δεν είναι αδιάβροχο. Ευτυχώς αυτή η καμερούλα η Sony είναι αδιάβροχη. Οπότε για να βρέξει λιγάκι δεν μας πειράζει. Γι' αυτό μπορεί να δείτε λίγο πιο κουνημένα τώρα τα πλάνα. Περίεργος καιρός φέτος, ολοβροχή. Είναι 7 Ιουλίου. Εδώ είναι οι πολεμίστρες. Εντάξει, και αεράκι έβαλε τώρα μαζί με τη βροχή, αλλά συνεχίζουμε. Εντάξει, εδώ είναι εντυπωσιακά. Αξίζει και η βροχή, ο αέρας. Είναι πολύ ωραίο. Σαν να είσαι στο Βυζάντιο πίσω. Σε πολύ καλή κατάσταση εδώ τα κάστρα. Είδα και μια αστραπή. Ja. Αμάν. Πω. Έπιασε καταιγίδα και μπήκαμε μέσα στην Αγία Σοφία για άσυλο. Ελπίζω να σταματήσει. Άμα δεν σταματήσει, θα μείνουμε εδώ πάνω. Να κοιμηθούμε με τους Βυζαντινούς. Θα βγαίνουν το βράδυ οι παλαιολόγοι εδώ, θα κόβουνε βόλτες. Θα τους τραβήξεις βίντεο να πάει στην τύπη. Να γίνει viral. Βλέπετε εδώ πως ήταν οι τοιχογραφίες, το φρέσκο. Βάζανε μια στρώση από σοβά και όσο ήταν ακόμα νοπός, ζωγραφίζανε πάνω και μετά αυτό στέγνωνε και δεν έφευγε με τίποτα, δεν χάλαγε. Αυτές ήταν οι νοπογραφίες, το φρέσκο. Και εδώ ήταν το Ιερό Βήμα μάλλον, με την Αγία Τράπεζα. Είναι κατεστραμμένα δυστυχώς. Λίγα κομμάτια από τις τοιχογραφίες μόνο σώζονται. Καλά, πάμε έστω και με λίγο βροχή, γιατί φοβάμαι μη δυναμώσει.
σαν να ψιλοσταμάτησε η βροχή ευτυχώς. Εντάξει, παρόλο το κακό τον καιρό που δεν προλάβαμε να πάμε παντού, είναι μοναδική εμπειρία εδώ ο χώρος. Ούτε τον ντρόν μπορούσαμε να πετάξουμε δυστυχώς επειδή έβρεχε. Αλλά πιστεύω είναι μια καλή έτσι, εμπειρία για να ξανάρθεις πάλι και δεύτερη φορά. Να το δεις έτσι το χώρο ολόκληρο. Θέλει αρκετή ώρα, θέλει τουλάχιστον 2 ώρες να έχεις μπροστά σου, το λιγότερο, για να πεις ότι είδες κάποιο κομμάτι ας πούμε. Είναι πολύ κοντά στη Σπάρτη, 5 χιλιόμετρα μόνο, οπότε αξίζει τον κόπο. Μάλλον θα έλεγα επιβάλλεται αν έρθεις προς τη Σπάρτη να έρθεις στο Μιστρά οπωσδήποτε. Και εδώ είναι οι Άγιοι Θεόδωροι, το βυζαντινό εκκλησάκι των Αγίων Θεοδόρων. Λοιπόν, και εδώ είναι η Παναγία η Οδηγήτρια, ή αφεντικό, δεν ξέρω γιατί το λένε έτσι αφεντικό. Και ένας φίλος μας εδώ, ένα καηδουράκι, μουλαράκι. Όπως και στις άλλες εκκλησίες, και εδώ δεν κοιτάει προς την Ανατολή το ιερό. Είναι εδώ η ιδιαιτερότητα των εκκλησιών του Μιστρά.
Φανταστικό μέρος, σαν να είσαι στο Βυζάντιο πάλι. Προτείνω αναπιφύλακτα την επίσκεψη. Απλώς ετοιμαστείτε για πολύ περπάτημα.